Λοιπόν, τσάκαρα δεν θα γίνει τώρα. Θα γίνει... Γάμισε δεν θα γίνει τώρα. Να με δούνε. Devil. Φέρε το δεύτερο πύρο μου. Όχι. Αλεξάνδρες, Μιλάς. δεν βρέξω, σε παρακαλώ. Εδώ είμαι. Ρε μαλάκα, πού είναι το Devil, το Death? Μπορείς να αφήσεις τις κάρτες εκεί που τις βρήκες, σε παρακαλώ. Ναι, τώρα τις αφήνω. Οχ. Έλα, να σου αφήσει κανένας μαλάκας. Friend, he takes my friend. Ο Μικαλή. Τι σου άφησε? The other guy is dead. Όχι πάλι αυτός. Έλα φίλε. Μάκη, αν It Μάκη got είναι να me κάνεις again! один kick, αυτός εδώ είναι που πρέπει να κάνουμε kick. Τι λες ρε. Θεία, κάτσε καλά έτσι. Stop playing with the cards! It got me again!